Μάθημα 1. Σύγχρονες καινοτομίες. Ωστόσο, δεν θα ήταν ένα καταραμένο βυθό κάστρο του Μεσαίωνα. Θα είχε την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Ναι, ακριβώς. Φανταστείτε να συνδυάζετε την ιστορική αρχιτεκτονική με τις σύγχρονες ανέσεις και καινοτομίες. Αυτή είναι μια συναρπαστική ιδέα. Θα δημιουργούσε ένα μοναδικό χώρο διαβίωσης που τιμά το παρελθόν ενώ αγκαλιάζει το μέλλον. Απολύτως. Ο συνδυασμός παλιού και νέου μπορεί να οδηγήσει σε μερικά εντυπωσιακά σχέδια. Πιστεύω ότι η τεχνολογία μπορεί να βελτιώσει την καθημερινότητά μας, καθιστώντας την πιο αποτελεσματική και ευχάριστη. Ναι, και μπορεί επίσης να διατηρήσει ιστορικούς χώρους, παρέχοντας τις απαραίτητες ενημερώσεις. Νομίζω ότι πρέπει να διερευνήσουμε ορισμένα παραδείγματα σύγχρονων προσαρμογών ιστορικών κτηρίων. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Θα ήθελα πολύ να δω πώς η δημιουργικότητα μπορεί να μεταμορφώσει τους χώρους. Ας ερευνήσουμε μαζί και ας βρούμε μερικά εμπνευσμένα έργα για να μοιραστούμε. Μάθημα 2. Αποφάσεις δεδομένων. Είναι σημαντικό να συλλέγουμε περισσότερα δεδομένα για να λαμβάνουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις σχετικά με το έργο μας. Συμφωνώ απόλυτα. Το να έχουμε ακριβείς πληροφορίες θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε καλύτερα τη κατάσταση. Ναι, και θα μας επιτρέψει επίσης να εντοπίσουμε πιθανές ευκαιρίες και προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας. Ακριβώς. Αναλύοντας τα δεδομένα, μπορούμε να προσαρμόσουμε τις στρατηγικές μας για να επιτύχουμε τους στόχους μας αποτελεσματικά. Νομίζω ότι θα πρέπει να εξετάσουμε διάφορες πηγές για να εξασφαλίσουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα του θέματος. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Ο συνδυασμός διαφορετικών προοπτικών συχνά οδηγεί σε καλύτερες ιδέες. Ναι, και είναι σημαντικό να εμπλακεί η ομάδα σε αυτή τη διαδικασία για μια συλλογική προσπάθεια. Απολύτως. Η συμβολή του καθενός μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γωνίες που μπορεί να μην είχαμε σκεφτεί. Ας οργανώσουμε μια συνάντηση για να συζητήσουμε τις ερευνητικές μας μεθόδους και τα σχέδια συλλογής δεδομένων. Μάθημα 3. Πάρτε το χρόνο σας. Φυσικά, μη βιαστείτε σε τίποτα. Πάρτε το χρόνο σας και αναλύστε τα πάντα προσεκτικά. Ναι, είναι σημαντικό να δίνουμε στον εαυτό μας το χώρο να σκεφτούμε τα πράγματα πριν λάβουμε αποφάσεις. Συμφωνώ. Η βιασύνη μπορεί να οδηγήσει σε λάθη και θέλουμε να το αποφύγουμε με κάθε κόστος. Ακριβώς. Μια ενδελεχής αξιολόγηση θα μας βοηθήσει να νιώθουμε πιο σίγουροι για τις επιλογές μας. Επιπλέον, το να αφιερώνουμε χρόνο μας επιτρέπει να συλλέξουμε περισσότερες πληροφορίες και να εξετάσουμε όλες τις επιλογές. Είναι τόσο αλήθεια. Είναι καλύτερο να είσαι υπομονετικός παρά να ενεργείς παρορμητικά. Ναι, και νομίζω ότι έχει να κάνει και με το να εμπιστευόμαστε το ένστικτό μας ενώ βασιζόμαστε στα δεδομένα που συλλέγουμε. Απολύτως. Η εξισορρόπηση της διαίσθησης με την ανάλυση είναι το κλειδί για την αποτελεσματική λήψη αποφάσεων. Χαίρομαι που βρισκόμαστε στην ίδια σελίδα. Αυτή η στοχαστική προσέγγιση θα αποδώσει μακροπρόθεσμα. Μάθημα 4. Εξερευνώντας μια νέα πόλη. Αν θέλετε να εξερευνήσετε μια νέα πόλη, έχετε κάποιες προτάσεις στο μυαλό σας? Λοιπόν, έχετε σκεφτεί να πάτε σε αυτή τη ζωντανή πόλη που είναι γνωστή για την τέχνη και τον πολιτισμό της? Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Έχω ακούσει ότι υπάρχουν πολλές γκαλερί και μουσεία για επίσκεψη. Απολύτως. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να βυθιστείτε στη δημιουργικότητα και την έμπνευση. Λατρεύω την ιδέα να περιπλανώμε στις τοπικές περιοχές τέχνης και να ανακαλύπτω κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Ναι, και μην ξεχνάτε τη σκηνή του φαγητού. Η δοκιμή της τοπικής κουζίνας είναι απαραίτητη. Οριστικά.
Η εξερεύνηση διαφορετικών εστιατορίων μπορεί να προσθέσει τόσα πολλά στην εμπειρία. Ακριβώς. Επιπλέον, κάθε γειτονιά έχει τη δική της μοναδική ατμόσφαιρα και χαρακτήρα. Είμαι ενθουσιασμένος και μόνο που σκέφτομαι τις δυνατότητες. Ας σχεδιάσουμε αυτή την περιπέτεια σύντομα. Μάθημα 5. Θαύματα της φύσης. Γνωρίζατε ότι το μεγαλύτερο μέρος της βιοποικιλότητας της γης συγκεντρώνεται σε ένα σύνολο 7 πάρκων στα καναδικά βραχώδη όρη. Ναι, είναι απίστευτο πως αυτές οι προστατευόμενες περιοχές περιλαμβάνουν μια τέτοια ποικιλία οικοσυστημάτων. Απολύτως. Κάθε πάρκο προσφέρει μοναδικά τοπία και άγρια ζωή που κόβουν την ανάσα. Μπορώ μόνο να φανταστώ την ομορφιά της πεζοπορίας μέσα από αυτά τα παρθένα περιβάλλοντα. Ναι, και η ευκαιρία να δεις σπάνια είδη στους φυσικούς τους βιότοπους είναι πραγματικά ξεχωριστή. Συμφωνώ. Είναι μια υπενθύμηση της σημασίας της διατήρησης και της προστασίας των φυσικών μας πόρων. Ακριβώς. Η επίσκεψη σε αυτά τα πάρκα μπορεί να μας εμπνεύσει να εκτιμήσουμε τη φύση πιο βαθιά. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να εξερευνήσουμε ένα από αυτά τα πάρκα. Θα ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να παρακολουθήσω από πρώτο χέρι την εκπληκτική ομορφιά των βραχωδών ωραίων. Μάθημα 6. Θεατρικός ενθουσιασμός. Όταν παίζουν, το κοινό θα χειροκροτεί όταν τελειώσει η παράσταση. Είναι μια τόσο ικανοποιητική στιγμή. Ναι, και η ενέργεια στο δωμάτιο είναι ηλεκτρική, ειδικά όταν οι ηθοποιοί δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Ο φίλος μου είναι πολύ καλός στο να κόβει ξύλα, αλλά έχει πάθος και με την υποκριτική. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Είναι υπέροχο που μπορεί να διαπρέψει και στις δύο δεξιότητες. Ναι, συχνά συνδυάζει τα ενδιαφέροντα του δημιουργώντας σκηνικά για τοπικές θεατρικές παραγωγές. Αυτός είναι ένας φανταστικός τρόπος για να συνδυάσει τα χόμπι του. Πρέπει να είναι ικανοποιητικό να βλέπεις το έργο του να ζωντανεύει. Απολύτως. Λατρεύει τον ενθουσιασμό του να είναι μέλος της θεατρικής κοινότητας. Μπορώ να δω πως θα ήταν μια εξαιρετική διέξοδος για δημιουργικότητα και έκφραση. Ας φροντίσουμε να παρακολουθήσουμε σύντομα μία από τις παραστάσεις του. Θα ήθελα να το στηρίξω. Μάθημα 7. Ενθουσιασμός αυτοκινήτου. Είναι ενδιαφέρον πως μερικοί άνθρωποι απολαμβάνουν να κοιτούν τον κινητήρα και άλλα μέρη του αυτοκινήτου τους. Ναι, οι λάτρεις των αυτοκινήτων συχνά εκτιμούν τις λεπτομέρειες και τη δεξιοτεχνία που περιλαμβάνει κάθε όχημα. Νομίζω ότι είναι συναρπαστικό το πόσες γνώσεις χρειάζονται για την κατανόηση του πώς λειτουργούν τα αυτοκίνητα. Απολύτως. Μερικοί άνθρωποι ξοδεύουν ακόμη και ώρες τροποποιώντας και προσαρμόζοντας τα οχήματά τους. Ναι, και η παρακολούθηση εκθέσεων αυτοκινήτου είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να επιδείξουν τη σκληρή δουλειά τους. Έχω ακούσει ότι αυτές οι εκδηλώσεις είναι γεμάτες ενέργεια, με ανθρώπους να μοιράζονται συμβουλές και ιστορίες. Ακριβώς. Είναι μια κοινότητα όπου όλοι μοιράζονται ένα κοινό πάθος για τα αυτοκίνητα. Θαυμάζω την αφοσίωσή τους. Χρειάζεται πολύς χρόνος και προσπάθεια για τη συντήρηση ενός αυτοκινήτου. Οριστικά. Είτε πρόκειται για απόδοση είτε για αισθητική, υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε. Μάθημα 8. Περιπέτειες διακοπών. Η Χαβάη είναι η 50η πολιτεία των Ηνωμένων Πολιτειών και οι κατοικοί της απολαμβάνουν όλες τις μοναδικές πτυχές του πολιτισμού τους. Ναι, είναι ένα τόσο όμορφο μέρος, γνωστό για τις εκπληκτικές παραλίες και τις ζωντανές παραδόσεις του. Απολύτως. Έχω ακούσει ότι τα τοπικά φεστιβάλ είναι μια απίστευτη εμπειρία γεμάτη μουσική και χορό. Οριστικά.
Το χαβανέζικο πνεύμα της Αλόχα λάμπει πραγματικά στη φιλοξενία τους. Επιπλέον, το φαγητό εκεί είναι εκπληκτικό, με φρέσκα θαλασσινά και παραδοσιακά πιάτα για να δοκιμάσετε. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο νόστιμο πρέπει να είναι. Θα ήθελα να το ζήσω από πρώτο χέρι. Ας βάλουμε ως στόχο να επισκεφτούμε τη Χαβάη μια μέρα και να βυθιστούμε στον πολιτισμό. Αυτό ακούγεται σαν όνειρο. Μπορούμε να εξερευνήσουμε τα νησιά και να μάθουμε για την ιστορία τους. Ναι. Θα ήταν μια περιπέτεια γεμάτη ομορφιά, γεύση και αξέχαστες εμπειρίες. Μάθημα 9. Το ταξίδι του Δαρβίνου. Το Μπίγκαλ και το πλοίο έφυγαν από την Αγγλία το 1831, ξεκινώντας ένα αξιοσημείωτο ταξίδι. Ναι, αυτό το ταξίδι έκανε το Δαρβίνο σε όλο τον κόσμο και άλλαξε την πορεία της επιστήμης. Θεωρώ ότι είναι συναρπαστικό το πως οι παρατηρήσεις του κατά τη διάρκεια του ταξιδιού οδήγησαν σε πρωτοποριακές ιδέες. Απολύτως. Οι εμπειρίες του διαμόρφωσαν τις θεωρίες του για την εξέλιξη και τη φυσική επιλογή. Είναι απίστευτο να σκεφτόμαστε πως ένα ταξίδι μπορεί να έχει τόσο διαρκή αντίκτυπο. Ναι, και οι διαφορετικοί πολιτισμοί και τα οικοσυστήματα που συνάντησε πρέπει να του άνοιξαν τα μάτια. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσα πρέπει να έχει μάθει από τα διαφορετικά περιβάλλοντα. Οριστικά. Τα ταξίδια ανοίγουν το μυαλό μας σε νέες προοπτικές και ιδέες. Ας διαβάσουμε περισσότερα για το ταξίδι του. Είναι μια συναρπαστική ιστορία εξερεύνησης και ανακάλυψης. Μάθημα 10. Νοσοκομιακή ανάπτυξη. Το νοσοκομείο έχει πλέον 89 κλίνες, σημειώνοντας σημαντική αύξηση σε σχέση με πριν. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δείχνει πόσο έχει αναπτυχθεί η κοινότητα και η αυξημένη ζήτηση για υγειονομική περίθαλψη. Απολύτως. Το να έχουν περισσότερα κρεβάτια σημαίνει ότι μπορούν να φιλοξενήσουν περισσότερους ασθενείς και να παρέχουν καλύτερη φροντίδα. Ναι, και είναι απαραίτητο για ένα νοσοκομείο να επεκτείνεται καθώς αυξάνεται ο πληθυσμός. Πιστεύω ότι αυτή η ανάπτυξη αντανακλά τη δέσμευση για βελτίωση των υπηρεσιών υγειονομικής περίθαλψης στην περιοχή. Οριστικά. Είναι καθησυχαστικό να γνωρίζουμε ότι η κοινότητα δίνει προτεραιότητα στην υγεία και την ευημερία. Ας ελπίσουμε ότι θα συνεχίσουν να αναπτύσσουν και να βελτιώνουν τις εγκαταστάσεις τους για να καλύψουν μελλοντικές ανάγκες. Συμφωνώ. Ένα καλά εξοπλισμένο νοσοκομείο είναι ζωτική σημασίας για την υγεία και την ασφάλεια όλων. Χαίρομαι που βλέπω αυτή τη θετική αλλαγή. Είναι ένα βήμα προς ένα πιο υγιές μέλλον για όλους. Μάθημα 11. Νεύρα συνομιλίας. Ξέρετε, μερικές φορές νιώθω ότι το να ξεκινήσω συζητήσεις μπορεί να είναι πραγματικά εκφοβιστικό. Αυτό είναι κατανοητό. Πολλοί άνθρωποι νιώθουν νευρικότητα όταν συναντούν νέους ανθρώπους. Ακριβώς. Συχνά αισθάνεται σαν μεγάλη πίεση για να κάνετε μια καλή εντύπωση αμέσως. Το καταλαβαίνω. Αλλά να θυμάστε, το παν είναι να είσαι γνήσιος και να δείχνεις ενδιαφέρον για τους άλλους. Αυτό είναι αλήθεια. Θα πρέπει να επικεντρωθώ στο να απολαμβάνω τη συζήτηση, αντί να ανησυχώ για το πώς θα συναντήσω. Ναι. Απλώς σκεφτείτε το ως μια ευκαιρία να μάθετε για κάποιο νέο. Θα το έχω υπόψη μου την επόμενη φορά. Έχετε κάποιες συμβουλές για να σπάσετε τον πάγο? Ξεκινώντας με μια απλή ερώτηση σχετικά με τα ενδιαφέροντά τους, μπορεί να κάνει θαύματα. Φοβερή ιδέα. Είναι ένας φιλικός τρόπος για να εμπλακείτε και επιτρέπει στη συνομιλία να κυλήσει φυσικά. Μάθημα 12. Παροχές γυμναστικής. Εντάξει, θα το έχω υπόψη μου όταν προγραμματίζω τις συνεδρίες μου στο γυμναστήριο. Υπάρχουν ντους στο χώρο του γυμναστηρίου.
Ναι, υπάρχουν διαθέσιμα ντους, κάτι που είναι πραγματικά βολικό για μετά την προπόνηση. Αυτό είναι υπέροχο. Σημαίνει ότι μπορώ να ανανεωθώ πριν πάω οπουδήποτε αλλού μετά. Απολύτως. Καθιστά εύκολη την εφαρμογή σε μια προπόνηση χωρίς να ανησυχείτε για χρονικούς περιορισμούς. Το εκτιμώ αυτό. Η διαθεσιμότητα αυτών των εγκαταστάσεων βελτιώνει πραγματικά την εμπειρία του γυμναστηρίου. Στα σίγουρα. Είναι πάντα ωραίο να έχετε την επιλογή να καθαρίσετε μετά από μια καλή συνεδρία εφίδρωσης. Δικαίωμα. Αυτό σίγουρα με ενθαρρύνει να πηγαίνω πιο συχνά. Ακριβώς. Το να ξέρεις ότι μπορείς να κάνεις ντους μετά, μπορεί να κάνει τη διαφορά. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Μάθημα 13. Το ταξίδι του Ιορδάνη. Γνωρίζατε ότι ο Τζόρνταν γεννήθηκε το 1963. Ναι, και ήταν ένας από τους 3 γιους ενός εταιρικού στελέχους, το οποίο είναι ενδιαφέρον. Δικαίωμα. Παρακολούθησε το Πανεπιστήμιο της Βόρειας Καρολίνας και εκεί άρχισε πραγματικά να λάμπει. Είναι συναρπαστικό πως αυτά τα πρώτα χρόνια διαμόρφωσαν τη μελλοντική του επιτυχία στο μπάσκετ. Απολύτως. Οι εμπειρίες του στο κολέγιο ήταν καθοριστικές για την ανάπτυξη των δεξιοτήτων και της εργασιακής του ηθικής. Και είναι απίστευτο να σκεφτείς πόσο μακριά έχει προχωρήσει από τότε. Ναι, έγινε πραγματικά σύμβολο στον αθλητισμό, εμπνέοντας αμέτρητους νέους αθλητές. Θαυμάζω πως εξισορροπεί τη φήμη με την ταπεινοφροσύνη, δίνοντας πάντα πίσω στην κοινότητα. Αυτό είναι που τον κάνει μια τόσο αξιοσημείωτη φιγούρα στην ιστορία του αθλητισμού. Μάθημα 14. Διαχείριση έργου. Έχω ασχοληθεί με τη διαχείριση έργων τον τελευταίο καιρό και είναι ένα αρκετά διαφωτιστικό πεδίο. Αυτό είναι συναρπαστικό. Ποιες πτυχές σας έχουν βρει πιο ενδιαφέρουσες μέχρι τώρα? Μου αρέσει να μαθαίνω πώς να διαχειρίζομαι αποτελεσματικά τους πόρους και τα χρονοδιαγράμματα για την επίτευξη στόχων. Αυτό είναι κρίσιμο. Η αποτελεσματική διαχείριση έργου μπορεί να κάνει ή να χαλάσει την επιτυχία ενός έργου. Ακριβώς. Έχω επίσης μελετήσει διάφορες μεθοδολογίες όπως το Agile και το Waterfall. Αυτές είναι σίγουρα δημοφιλείς προσεγγίσεις. Το καθένα έχει τα δικά του δυνατά σημεία ανάλογα με το έργο. Ναι. Η κατανόηση του πότε πρέπει να εφαρμόζεται κάθε μέθοδος είναι το κλειδί για να γίνετε επιτυχημένος διαχειριστής έργου. Συμφωνώ. Έχετε βρει κάποια συγκεκριμένα εργαλεία που βοηθούν στη διαχείριση έργου? Έχω εξερευνήσει επιλογές λογισμικού που βοηθούν στην παρακολούθηση της προόδου και της συνεργασίας. Μάθημα 15. Διασκεδαστικά φαγητά. Ξέρετε, ορισμένα τρόφιμα δεν αποτελούν απαραίτητα μέρος μιας θρεπτικής δίαιτας, αλλά σίγουρα είναι διασκεδαστικά. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικές φορές, είναι ωραίο να επιδίδεται σε αυτές τις ένοχες απολαύσεις χωρίς να νιώθεις άσχημα. Ακριβώς. Τρόφιμα όπως το μαλλί της γριάς και τα νάτσος φέρνουν αναμνήσεις παιδικής ηλικίας. Ναι. Έχουν τον τρόπο να κάνουν κάθε εκδήλωση πιο εορταστική και ευχάριστη. Είναι υπέροχο να περιποιείσαι τον εαυτό σου περιστασιακά, αρκεί να είναι με μέτρο. Απολύτως. Η ζωή έχει να κάνει με την ισορροπία και την απόλαυση των μικρών πραγμάτων. Έχετε κάποια αγαπημένα διασκεδαστικά φαγητά στα οποία δεν μπορείτε να αντισταθείτε? Λατρεύω το popcorn στις ταινίες. Δεν είναι το ίδιο χωρίς αυτό. Συμφωνώ απόλυτα. Προσθέτει σε όλη την εμπειρία, έτσι δεν είναι? Μάθημα 16.
Προσαρμογή ρυθμίσεων. Σίγουρα, η προσαρμογή των ρυθμίσεων σε αυτή τη συσκευή είναι αρκετά απλή μόλις το καταφέρετε. Πραγματικά, πώς το κάνεις? Μπορείτε να πατήσετε τα πάνω ή τα κάτω βέλη για να προσαρμόσετε εύκολα την ένταση ή τη φωτεινότητα. Αυτό ακούγεται ξεκάθαρο. Είναι ωραίο όταν η τεχνολογία είναι φιλική προς το χρήστη. Ναι. Εκτιμώ όταν οι συσκευές είναι έξυπνες και δεν απαιτούν εγχειρίδιο για να λειτουργήσουν. Ακριβώς. Κάνει τα πάντα πιο ομαλά και πιο ευχάριστα στη χρήση. Και αν χρειαστείτε ποτέ βοήθεια, απλώς ρωτήστε. Είμαι στην ευχάριστη θέση να σας δείξω περισσότερα χαρακτηριστικά. Σας ευχαριστώ. Μου αρέσει να μαθαίνω νέα πράγματα, ειδικά όταν κάνουν τη ζωή πιο εύκολη. Ας το βουτήξουμε μαζί. Θα έχει πλάκα. Μάθημα 17. Γραφικές διαδρομές. Ναι, έχω ακολουθήσει αυτή τη διαδρομή στο παρελθόν. Είναι ένα όμορφο μονοπάτι με εκπληκτική θέα. Ακούγεται απίστευτο. Πότε σκοπεύεις να ξαναπάς? Σκέφτομαι να πάω αυτό το Σαββατοκύριακο αν το επιτρέπει ο καιρός. Τέλειο timing. Θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσετε την ύπαιθρο. Απολύτως. Το τοπίο κόβει την ανάσα, ειδικά κατά τη δύση του ηλίου. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Πρέπει να είναι μια τόσο γαλήνια εμπειρία. Είναι πραγματικά. Ακολουθώντας αυτή τη διαδρομή πάντα με βοηθά να χαλαρώνω και να εκτιμώ τη φύση. Θα ήθελα να έρθω κάποια στιγμή μαζί σας. Το να το ζήσετε μαζί θα ήταν καταπληκτικό. Οριστικά. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σύντομα για να το δείτε μόνοι σας. Μάθημα 18. Γιορτάζοντας τα πάθη. Το να βρούμε έναν τρόπο να γιορτάσουμε τα πάθη μας είναι τόσο σημαντικό, δεν νομίζετε? Ναι, πραγματικά είναι. Προσθέτει χαρά και πληρότητα στη ζωή μας. Ας το κάνουμε να συμβεί σύντομα. Είναι πάντα αναζωογονητικό να ασχολούμαστε με αυτό που αγαπάμε. Απολύτως. Είτε πρόκειται για τέχνη, μουσική ή οποιοδήποτε χόμπι, το να βυθιστούμε στον εαυτό μας μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητικό. Συμφωνώ. Μας βοηθά να εκφραζόμαστε και να συνδεόμαστε με άλλους που μοιράζονται τα ενδιαφέροντά μας. Ναι. Ας συλλάβουμε μερικές ιδέες για το πώς μπορούμε να γιορτάσουμε τα πάθη μας μαζί. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω νέες δραστηριότητες μαζί σας. Και εγώ. Ας το κάνουμε μια ξέχαστη εμπειρία γεμάτη δημιουργικότητα και διασκέδαση. Δεν μπορώ να περιμένω. Είναι πάντα καλύτερο όταν μοιραζόμαστε τα πάθη μας. Μάθημα 19. Επιλογές μεταφοράς. Ορισμένα μέρη είναι απλά πολύ μακριά για να οδηγήσετε το ποδήλατό σας. Ίσως χρειαστεί να οδηγήσετε σε αυτοκίνητο. Αυτό είναι αλήθεια. Ενώ η ποδηλασία είναι ιδανική για μικρές αποστάσεις, μερικές φορές ένα αυτοκίνητο είναι απλώς πιο πρακτικό. Ακριβώς. Έχει να κάνει με την έβρεση της σωστής ισορροπίας μεταξύ ευκολίας και βιωσιμότητας. Συμφωνώ. Και όταν ταξιδεύετε μεγαλύτερες αποστάσεις, είναι συνήθως η πιο αποτελεσματική επιλογή. Ναι. Επιπλέον, μας επιτρέπει να εξερευνούμε περιοχές που είναι διαφορετικά απρόσιτες με ποδήλατο. Απολύτως. Τα οδικά ταξίδια μπορούν να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να δείτε νέα μέρη και να απολαύσετε το ταξίδι. Λατρεύω την ελευθερία της οδήγησης. Ανοίγει τόσες πολλές δυνατότητες για περιπέτεια.
Ακριβώς. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα οδικό ταξίδι. Θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να δημιουργήσετε αναμνήσεις μαζί. Είμαι όλος μέσα. Η εξερεύνηση νέων τόπων με αυτοκίνητο ακούγεται σαν μια συναρπαστική περιπέτεια. Μάθημα 20. Πολιτιστική εξερεύνηση. Νιώθω την ανάγκη να οθήσω τον εαυτό μου έξω από τη ζώνη ανεσής μου και να βιώσω νέους πολιτισμούς με τους δικούς μου όρους. Αυτός είναι ένας φανταστικός στόχος. Τα ταξίδια μπορούν πραγματικά να διευρύνουν την προοπτική σας και να σας βοηθήσουν να αναπτυχθείτε. Ακριβώς. Θέλω να βυθιστώ σε διαφορετικές παραδόσεις και να γνωρίσω νέους ανθρώπους στην πορεία. Είναι μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία να μαθαίνεις πώς ζουν και σκέφτονται οι άλλοι. Συμφωνώ. Νομίζω ότι θα με προκαλέσει με τρόπους που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Και το να βγεις έξω από τη ζώνη άνεσή σου είναι εκεί που συμβαίνει η πραγματική ανάπτυξη, σωστά? Απολύτως. Θέλω να αγκαλιάσω το άγνωστο και να δω τι περιπέτειες περιμένουν. Αυτό είναι το πνεύμα. Έχετε κάποια συγκεκριμένα μέρη στο μυαλό σας που θα θέλατε να επισκεφτείτε? Ναι, σκέφτομαι να ταξιδέψω στην Νοτιοανατολική Ασία. Έχω ακούσει ότι οι πολιτισμοί εκεί είναι ζωντανοί και ποικίλοι. Μάθημα 21. Φιλικά πρόσωπα. Διαπιστώνω ότι μέχρι να βρω ένα φιλικό χαμογελαστό πρόσωπο μέσα σε ένα πλήθος, συχνά νιώθω λίγο χαμένος. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Η εστίαση σε ένα άτομο μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην ανακούφιση αυτών των συναισθημάτων άγχους. Ναι, τείνω να διαλέγω κάποιον που φαίνεται φιλόξενος και προσποιούμε ότι είναι η άγκυρά μου. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να προσγειωθείτε σε άγνωστες καταστάσεις, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Με κάνει να νιώθω πιο συνδεδεμένος και λιγότερο απομονωμένος. Επιπλέον, μπορεί να ανοίξει ευκαιρίες για συνομιλίες και νέες φιλίες. Ναι, και μερικές φορές αυτό το φιλικό πρόσωπο αποδεικνύεται ότι είναι κάποιος με μια συναρπαστική ιστορία. Οριστικά. Ποτέ δεν ξέρεις ποιον μπορεί να συναντήσεις απλά απλώνοντας το χέρι. Νομίζω ότι είναι μια υπέροχη νοοτροπία που πρέπει να έχεις όταν εξερευνάς νέα μέρη. Μάθημα 22. Αναζήτηση συμβουλών. Όταν πρόκειται για αποφάσεις σταδιοδρομίας, νομίζω ότι οι συμβουλές από επαγγελματίες ή αποφύτους είναι ανεκτήμητες. Απολύτως. Η μάθηση από εκείνους που έχουν περπατήσει το μονοπάτι πριν από εμάς μπορεί να προσφέρει εξαιρετικές γνώσεις. Δεν θέλω να χάσω καμία ευκαιρία να συγκεντρώσω πληροφορίες που θα μπορούσαν να με βοηθήσουν να πετύχω. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η δικτύωση και η αναζήτηση καθοδήγησης μπορούν να ανοίξουν πολλές πόρτες. Συμφωνώ. Το να ακούω διαφορετικές οπτικές γωνίες μπορεί να βοηθήσει να ξεκαθαρίσω τους δικούς μου στόχους. Ναι, και είναι καθησυχαστικό να γνωρίζουμε ότι άλλοι έχουν αντιμετωπίσει παρόμοιες προκλήσεις. Ακριβώς. Οι εμπειρίες τους μπορούν να μας καθοδηγήσουν και να μας αποτρέψουν από το να κάνουμε τα ίδια λάθη. Όλα έχουν να κάνουν με τη μάθηση και την ανάπτυξη, σωστά? Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος που θα επικοινωνήσω και θα συνδεθώ με περισσότερα άτομα στον τομέα μου. Μάθημα 23. Ταξίδι υγείας. Νομίζω ότι είναι υπέροχο που μπορούμε να προοδεύσουμε και να γίνουμε πιο υγιείς μαζί σε αυτό το ταξίδι. Απολύτως. Η υποστήριξη ο ένας του άλλου κάνει τη διαδικασία πολύ πιο ευχάριστη και αποτελεσματική. Χαίρομαι που μπορούμε να ξεκινήσουμε αυτό το μονοπάτι ως ομάδα. Αισθάνεται λιγότερο τρομακτικό έτσι. Ναι. Μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον και να γιορτάσουμε τα ορόσημα μας στην πορεία. Ακριβώς.
Το να έχετε έναν φύλλο προπόνησης μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στο να παραμείνετε αφοσιωμένοι. Και είναι διασκεδαστικό να δοκιμάζουμε μαζί νέες συνταγές και δραστηριότητες. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Μετατρέπει έναν προσωπικό στόχο σε μια κοινή περιπέτεια. Επιπλέον, μπορούμε να μάθουμε ο ένας από τα δυνατά και τα αδύνατα σημεία του άλλου. Αυτή είναι η ομορφιά της ομαδικής εργασίας. Ενισχύει τις ατομικές μας προσπάθειες. Μάθημα 24. Συνθήκες φυλακής. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι οι κατάδικοι ήταν τεχνικά υπό την ποινή του θανάτου. Ναι, ήταν μια ζωφερή πραγματικότητα, και δεν υπήρχε καμία ανησυχία για να τους κάνει να βολευτούν καθόλου. Οι συνθήκες πρέπει να ήταν σκληρές, αντανακλώντας τη σοβαρότητα των ποινών τους. Ακριβώς. Είναι μια έντονη υπενθύμηση του τρόπου με τον οποίο τα συστήματα δικαιοσύνης μπορεί να διαφέρουν πολύ σε όλο τον κόσμο. Και γύρει ηθικά ερωτήματα σχετικά με το πώς συμπεριφερόμαστε σε άτομα, ακόμη και σε εκείνους που έχουν διαπράξει εγκλήματα. Απολύτως. Ο καθένας αξίζει κάποιο επίπεδο ανθρωπιάς, ανεξάρτητα από τις πράξεις του. Είναι ένα σημαντικό θέμα προς συζήτηση. Μπορεί να πυροδοτήσει συζητήσεις για μεταρρυθμίσεις και συμπόνια. Ναι, και η κατανόηση αυτών των θεμάτων μπορεί να οδηγήσει σε πιο τεκμηριωμένες απόψεις για τη δικαιοσύνη. Νομίζω ότι είναι ζωτική σημασίας για την κοινωνία να αναλογιστεί αυτά τα θέματα. Μάθημα 25. Εκμάθηση νέων δεξιοτήτων. Διαπίστωσα ότι ήταν λίγο δύσκολο, αλλά μου άρεσε πραγματικά να μάθω κάτι νέο πρόσφατα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Η έξοδος από τη ζώνη άνεσης συχνά φέρνει απροσδόκητες ανταμοιβές. Ναι, με όθησε να σκεφτώ διαφορετικά και να προσαρμοστώ σε νέες καταστάσεις. Είναι εκπληκτικό πόσο μπορούμε να αναπτυχθούμε μέσα από προκλήσεις, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Συνειδητοποίησα ότι ο αγώνας συχνά οδηγεί σε προσωπική ανάπτυξη. Και η ικανοποίηση της κατάκτησης μιας νέας δεξιότητας είναι τόσο ικανοποιητική. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι σαν να ξεκλειδώνεις ένα νέο επίπεδο σε ένα παιχνίδι. Ακριβώς. Τι έμαθες, αν δεν σε πειράζει να ρωτήσω? Πήρα ένα μάθημα μαγειρικής και ήταν διασκεδαστικό και διαφωτιστικό. Μάθημα 26. Εξερευνώντας την Ευρώπη. Παρά τις πολυάσχολες επιχειρηματικές του συναλλαγές, βρήκε ακόμα χρόνο να περιοδεύει τακτικά στην Αγγλία και την Ευρώπη. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η εξισορρόπηση της εργασίας και του ελεύθερου χρόνου είναι σημαντική για τη συνολική ευημερία. Ακριβώς. Τα ταξίδια του επιτρέπουν να επαναφορτιστεί και να αποκτήσει νέες προοπτικές. Πρέπει να είναι εμπνευσμένο να βλέπεις διαφορετικούς πολιτισμούς και τοπία από πρώτο χέρι. Οριστικά. Κάθε ταξίδι πιθανότατα εμπλουτίζει την κατανόησή του για τον κόσμο. Επιπλέον, μπορεί να επαναφέρει μοναδικές εμπειρίες στη δουλειά και την προσωπική του ζωή. Ναι, όλα έχουν να κάνουν με τη δημιουργία ενός ολοκληρωμένου τρόπου ζωής, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Τα ταξίδια μπορούν να αποτελέσουν πηγή δημιουργικότητας και κινήτρων. Ελπίζω να υιοθετήσω αυτή την νοοτροπία και να δώσω προτεραιότητα στα ταξίδια στη ζωή μου. Μάθημα 27. Διαχείριση εργασιών. Χωρίζω τις εργασίες σε μικρά βήματα για να τις κάνω πιο διαχειρίσιμες. Με βοηθά να παραμένω οργανωμένος. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Μπορεί να κάνει ακόμα και τα μεγαλύτερα έργα να αισθάνονται λιγότερο συντριπτικά. Ακριβώς. Όταν βλέπω μια εργασία ως μια σειρά από μικρότερες ενέργειες, μου φαίνεται εφικτό. Και σας επιτρέπει να γιορτάζετε κάθε μικρή νίκη στην πορεία.
Ναι. Αυτή η αίσθηση της ολοκλήρωσης μου δίνει κίνητρο να συνεχίσω. Είναι επίσης πιο εύκολο να παρακολουθείτε την πρόοδό σας όταν έχετε ξεκάθαρα, καθορισμένα βήματα. Απολύτως. Νιώθω λιγότερο άγχος γνωρίζοντας ότι μπορώ να αντιμετωπίσω ένα κομμάτι τη φορά. Και σας ενθαρρύνει να παραμείνετε συγκεντρωμένοι και να αποφύγετε περισπασμούς. Αυτό είναι αλήθεια. Νομίζω ότι θα παραμείνω σε αυτή τη μέθοδο για μελλοντικά έργα. Μάθημα 28. Εθιμοτυπία τηλεφώνου. Νομίζω ότι είναι καλύτερο να συμπεριλάβετε αυτές τις πληροφορίες στο χαιρετισμό σας όταν απαντάτε στο τηλέφωνο. Απολύτως. Δίνει έναν φιλικό τόνο και κάνει τη συζήτηση πιο ομαλή. Επιπλέον, βοηθά τον καλούντα να αισθάνεται ευπρόσδεκτος και εκτιμημένος από την αρχή. Ακριβώς. Και είναι ευγενικό να αναγνωρίζετε τον καλούντα αμέσως. Πιστεύω επίσης ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιείτε τον αυτόματο τηλεφωνητή ως τρόπο για να αποφύγετε να απαντήσετε στο τηλέφωνο. Ναι, μερικοί άνθρωποι βασίζονται υπερβολικά στον αυτόματο τηλεφωνητή και χάνουν αλληλεπιδράσεις σε πραγματικό χρόνο. Είναι αλήθεια. Μερικές φορές, μια ζωντανή συνομιλία μπορεί να επιλύσει ζητήματα πολύ πιο γρήγορα. Και δείχνει ότι εκτιμάτε τον χρόνο και την προσπάθεια του ατόμου για την προσέγγιση. Οριστικά. Η καλή εθιμοτυπία στο τηλέφωνο συμβάλλει πολύ στην οικοδόμηση ισχυρών σχέσεων. Μάθημα 29. Αντισυσμική ανθεκτικότητα. Είναι αξιοσημείωτο πως η Ιαπωνία έχει αναπτύξει την υποδομή της για να αντέχει σε ισχυρούς σεισμούς, ειδικά λαμβάνοντας υπόψη την ιστορία της σεισμικής δραστηριότητας. Απολύτως. Στις αρχές του 21ου αιώνα, η χώρα αντιμετώπισε αρκετούς μεγάλους σεισμούς που δοκίμασαν την ετοιμότητά τους. Ναι, και οι καινοτόμες τεχνικές μηχανικής που χρησιμοποίησαν έχουν κάνει πραγματικά τη διαφορά στην προστασία ζώων και περιουσιών. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως τα κτίρια είναι σχεδιασμένα να απορροφούν τους κραδασμούς και να ταλαντεύονται χωρίς να καταραίουν. Ακριβώς. Η χρήση εύκαμπτων υλικών και βαθιών θεμελίων είναι ζωτική σημασία σε σεισμογενείς περιοχές. Θαυμάζω πως ο λαός της Ιαπωνίας έχει προσαρμοστεί στο να ζει με αυτή τη φυσική απειλή. Δείχνει ανθεκτικότητα και αποφασιστικότητα. Στα σίγουρα. Η δέσμευσή τους για ασφάλεια και ετοιμότητα για καταστροφές είναι πραγματικά εμπνευσμένη. Είναι πραγματικά. Διεξάγουν επίσης τακτικές ασκήσεις για να διασφαλίσουν ότι όλοι γνωρίζουν τι πρέπει να κάνουν σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Ναι, η συμμετοχή της κοινότητας στην ετοιμότητα για καταστροφές ενισχύει τη συνολική ασφάλεια, καθιστώντας την κοινή ευθύνη. Μάθημα 30. Έβρεση του σιδηροδρομικού σταθμού. Με συγχωρείτε, ξέρετε πως μπορώ να φτάσω στο σιδηροδρομικό σταθμό από εδώ? Ναι, είναι πολύ απλό. Πρώτα, στρίψτε αριστερά στην επόμενη διασταύρωση. Κατάλαβα. Και μετά τι πρέπει να κάνω? Μετά από αυτό, πηγαίνετε ευθεία για 2 τετράγωνα και θα δείτε το σταθμό στα δεξιά σας. Αυτό ακούγεται αρκετά εύκολο. Είναι μακριά από εδώ? Καθόλου. Είναι σε μικρή απόσταση με τα πόδια, οπότε θα πρέπει να φτάσετε σε αυτό το χρόνο. Τέλειος. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα προλάβω το τρένο μου στην ώρα μου. Κανένα πρόβλημα. Είναι πάντα καλό να ελέγχετε ξανά τις οδηγίες, ειδικά σε μια νέα πόλη. Ακριβώς. Προτιμώ να ρωτήσω παρά να χαθώ. Σας ευχαριστώ για την καλοσύνη σας.